Σε αυτό το βίντεο θα σας αναφέρω τα 5 αγαπημένα μου ποδοσφαιράκια, όχι μόνο στο PlayStation αλλά σε όλες τις κονσόλες, και στο τέλος του βίντεο σας έχω και giveaway. Ξεκινάμε με αυτό το ποδοσφαιράκι παλαιού τύπου, το οποίο το είχα παίξει σε μια κονσόλα που δεν θυμάμαι καν. Ήταν μια κονσόλα που μου την είχαν δώσει δώρο όταν ακόμα ήμουνα στο δημοτικό, αλλά το είχα ευχαριστηθεί τέρμα αυτό το παιχνίδι. Στην τέταρτη θέση έχουμε το Pro Evolution Soccer 2009. Πέρασα πάρα πολλές ώρες παίζοντας αυτό το παιχνίδι στο PlayStation 2. Στην τρίτη θέση σας έχω το Pro Evolution 5 και το Pro Evolution 6. Δεν μπορούσα να τα ξεχωρίσω, παιδιά. Ήταν τα ποδοσφαιράκια τα οποία μου δώσανε το αρχικό ενδιαφέρον για όλη τη φάση. Στη θέση νούμερο 2 σας έχω το FIFA Street 2, τότε που υπήρχαν πολύ μεγάλοι ποδοσφαιριστές, υπήρχαν ακόμα νέοι Cristiano Ronaldo και Messi, που μέσα στο παιχνίδι γινόταν χαμός, κόλπα, γκολ, το έλειωσα αυτό το παιχνίδι. Τώρα στην πρώτη θέση έχω το Pro Evolution 2012 και το FIFA 21. Όχι γιατί ήταν τα πιο τέλεια παιχνίδια, αλλά επειδή μου ξυπνήσανε αυτή την αγάπη για το παιχνίδι, ενώ είχα πολύ καιρό να παίξω. Τώρα όσον αφορά το giveaway, η Surfbet δίνει σε 3 τυχερούς 3 ξεχωριστά δώρα. Για να μπορέσετε να μπείτε στο διαγωνισμό, τσεκάρετε το προφίλ μου στο Instagram και τις οδηγίες που σας έχω στην περιγραφή.